Νομίζω ότι ίσως ο καλύτερος τρόπος να απαντηθεί η ερώτηση είναι μια κουβέντα που έχει υποθεί από έναν Ισραηλινό αντισιωνιστή, τον Μισελ Βασάφσκι, ο οποίος χαρακτήρισε το Ισραήλ όχι ακριβώς το τελευταίο απεικιοκρατικό κράτος της παλιού κύματος απεικιοκρατίας που είχαμε το 60, που τελείωσε το 60, αλλά αντιθέτως το νέο μοντέλο της νέας απεικιοκρατίας το οποίο έρχεται μπροστά μας. Νομίζω ότι έτσι πρέπει να καταλάβουμε και όλος και το ρόλο του Ισραήλ όχι ως κάτι μοναδικό, ένα μοντέλο μοναδικού κράτους στο παγκόσμιο στερέωμα, αλλά ένα μοντέλο για πάρα πολλά άλλα κράτη. Ο εμφύλιος πόλεμος, ο οποίος μένει στο Ισραήλ αυτή τη στιγμή, ο εμφύλιος πόλεμος, ο οποίος δεν είναι μονάχα απέναντι στους Παλαιστίνιους, αλλά έχει κρατήσει ομίλους και τους ίδιους Ισραηλινούς πολίτες. Θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά την κουβέντα ενός στρατιώτη έξω από τη φυλακή του αεροδρομίου, που μου έλεγε ότι όταν εσείς, οι υπόλοιποι άνθρωποι και νεολαίοι στα 17-18 σας πάτε στο πανεπιστήμιο και περνάτε τα πιο ωραία χρόνια της ζωής σας, εμείς πάμε στρατό. Εμείς πάμε στρατό και αυτό μας καθορίζει όλη μας τη ζωή. Η φυλακή λοιπόν στην οποία έχει μετατραπεί το κράτος του Ισραήλ δεν αφορά μόνο τους Παλαιστίνους αλλά και τους Ισραηλινούς. Αυτό καταρχήν το πρώτο. Το δεύτερο είναι ότι το Ισραήλ αυτή τη στιγμή είναι ένα μοντέλο εμφυλίου πολέμου το οποίο στηρίζεται πάνω σε μια στρατιωτικοποίηση της κοινωνίας του. Δηλαδή υπάρχουν στρατιωτικές λύσεις σε πολύ σύνθετα προβλήματα, συνήθως τα οποία μπορούν να λυθούν με άλλους τρόπους ίσως, αλλά πάντα προωθείται η στρατιωτική λύση. Επίσης αυτό, είχα μια κουβέντα με έναν επίσης Ισραηλινό αντισιωνιστή στο πλοίο του Ελεύθερη Μεσόγειο, στον Τρόρ, Ισραηλινός, ο οποίος έχει πάει και στο στρατό του Ισραήλ 3 χρόνια, αλεξιπτιστής, αν δεν κάνω λάθος, ο οποίος όταν κάναμε τα σενάρια για το τι ακριβώς θα γίνει με αυτή την εμπλοκή, μου έλεγε ότι μάλλον θα επιλέξουν τη διπλωματική λύση. Του λέγω ότι το πιο πιθανό είναι να πάνε σε στρατιωτική επιχείρηση, γιατί είναι ο μόνος τρόπος ο οποίος καταλαβαίνει τώρα τελευταία το Ισραήλ, τα τελευταία εδώ και χρόνια δηλαδή, να λύνει προβλήματα. Αυτό ακριβώς θεωρώ ότι το κάνει και όλας ένα κράτος το οποίο να αποδέχεται, να έχει τέτοια αποδοχή στη διεθνή σκηνή, γιατί είναι ένα κράτος το οποίο μοντελοποιεί νέες μορφές κυριαρχίας, τις οποίες τις δέχονται και τις αποδέχονται και τις εφαρμόζουν τα δικά μας κράτη. Το Ισραήλ αυτή τη στιγμή, αυτό που είχε και ένας ανθρωπολόγος πάλι Ισραηλινός, και θα μιλάω σήμερα μόνο με Ισραηλινούς, ας πούμε, ατάκες Ισραηλινών αντισιωνιστών, ο Τζεφ Χάλπερ, που ήταν στην πρώτη επιστολή, έχει τη δυνατότητα να έχει πάνω μπροστά του ένα λαμπορατόριο, ένα εργαστήρι 6 εκατομμυρίων Παλαιστινίων, πάνω στους οποίους μπορεί να εφαρμόσει ένα σωρό μέτρα από τα οποία κερδίζουν όχι μόνο οι Ισραηλινοί, αλλά και όλες οι άλλες κρατικές υπηρεσίες ανά τον κόσμο. Το Ισραήλ αυτή τη στιγμή εξάγει συστήματα ασφαλείας, οπλικά συστήματα τα οποία δεν μπορεί να εφαρμόσει κανείς, δεν μπορεί να δει κανείς την αποτελεσματικότητά τους παρά μόνο στα κορμιά των Παλαιστινίων. Δηλαδή, αν θέλετε να δείτε σε μια έκθεση οπλικών συστημάτων, το Ισραήλ έχει αυτά αποτελέσματα. Για αυτόν τον λόγο, ίσως θεωρώ εγώ, του αρέσει του Ισραήλ να κάνει τέτοιες χολιγουντιανού τύπου επεμβάσεις όπως έκανε στο τουρκικό που ήμασταν στα 500 μέτρα και ήταν Spielberg το σκηνικό, τελείως Spielberg, όχι γιατί μόνο σκέφτεται έτσι, αλλά και γιατί προωθεί ένα μοντέλο κράτους, του νέου κράτους του εμφυλίου πολέμου που θα ζήσουμε από εδώ και πέρα, όχι μόνο στο Ισραήλ και στην Ευρώπη και στην Αμερική, το οποίο μπορεί το Ισραήλ να είναι πρωτοκαθεδρία σε αυτό που μας περιμένει όλους. Και για αυτόν τον λόγο δεν είναι μοναδικό το Ισραήλ, είναι ένα μοντέλο στο οποίο έχει πάρα πολλούς πρεσβευτές και πάρα πολλοί από εδώ που μιλάμε σήμερα, ίσως και υπουργοί και δεν ξέρω εγώ τι άλλοι, ζηλεύουν την δυνατότητα που έχει το Ισραήλ να κερδίσει ή τουλάχιστον να τρέχει αυτούς τους εμφυλίους πολέμους του μέλλον.